Το θυμάρι δεν είναι απλώς ένα αρωματικό βότανο. Είναι ένα φυσικό εργαλείο για την πέψη, το φούσκωμα και την ενίσχυση της ευεξίας. Δες πώς μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σωστά, γρήγορα, απλά και αποτελεσματικά. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Το θυμάρι βοηθά στην πέψη των λιπαρών τροφών και καταπολεμά τα παράσιτα. Η αντισπασμωδική δράση του αιθέριου ελαίου του μαλακώνει τους μυς και ανακουφίζει το πεπτικό σύστημα. Φτιάξτε έγχημα θυμαριού σε τσαγιέρα, 2 φλιτζάνια ζεστό νερό και 1 κουταλιά σούπας ξερό θυμάρι. Σκεπάζουμε για 10 λεπτά. Σουρώνουμε και πίνουμε. 1 φλιτζάνι μετά το γεύμα και 1 μετά το δείπνο. Επαναλαμβάνουμε για 2 με 3 μέρες. Αιθέριο έλαιο θυμαριού. 1 σταγόνα σε νερό μετά τα γεύματα, 3 φορές την ημέρα για 3-4 ημέρες στη σειρά. Επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, δηλαδή και με το θυμάρι αλλά και με το φούσκωμα, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή. Wow.